Τώρα γράφω. Πιάσου το πόδι ένας. Λοιπόν, κρατάτε. Κατσώσου πάνω μας, κατσώσου. Πού να κάτσουμε πάνω? Με τα γόνατα ρε μάνα. Κλείστα τα γόνατα. Κλείστα τα γόνατα. Πάμε. Έτσι μπράβο, έτσι μπράβο. Ωραία, περίμενε. Μέσα. Ένα, περίμενε ρε. Ένα, Τα χέρια εδώ. 1, 2, 3. 1, 1,5. 2, 2 και 1, 2 και 3. Αντέχει. Θα σκάσω νερά. Συγχαρητήρια στην ομάδα. Και στο φωτογράφο. Που τους επέβλεπε.